της φυλής, αλλά στην φαντασιακή πλευρά ότι είμαστε οι απόγονοι της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας και χοντρικά, όχι βιολογικά, αλλά είμαστε απόγονοι σε μεγάλο βαθμό και βέβαια είμαστε και απόγονοι, έχουμε το δικαίωμα στα όρια της παλιάς Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Πιο πολύ αυτό το οποίο προέβαλε ο φασισμός του Μουσολίνη ήταν η μεγάλη επέκταση των Ιταλών, καπηλευόμενος, ας πούμε, το γεγονός ότι 2.000 χρόνια πριν η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία είχε εντυπωσιακά ευραία σύνορα. Ο φασισμός δεν ήταν ρατσιστικός, ούτε αντισημιτικός στην δομή του, διότι δέχεται την συνύπαρξη και το γεγονός ότι είχαν ενσωματωθεί μέσα στην κοινωνία και άλλες φυλές στο μεταξύ, αλλά όλοι μαζί είμαστε Ιταλοί. Γιατί είμαστε Ιταλοί? Γιατί έχουμε την ίδια πολιτιστική εικόνα για τον εαυτό μας και τον ίδιο πολιτισμό. Είναι η μία θεωρία. Αντίθετα, όταν ο Χίτλερ στις αρχές του 1930 ανεβαίνει στην εξουσία και το κόμμα του, το οποίο ονομάζεται Εθνικό-Σοσιαλιστικό Κόμμα, έχει ενδιαφέρον ήδη και για τις δύο πλευρές, εθνικό, πατριωτικό δηλαδή, και σοσιαλιστικό. Μια ανάμειξη ιδεολογιών και προταγμάτων, ας πούμε. Ο Χίτλερ πιστεύει στην καθαρότητα για την λειτουργία του Ράιχ, το οποίο πήρε επάνω του. Έχει πολύ μεγάλη δημοτικότητα και την αξιοποιεί για να αρχίσει πιο συστηματικά αυτό το οποίο σε γερμανικά κράτη και κρατήδια από το Μεσαίωνα υπήρχε, αυτά τα οποία περιγράψαμε, πότε εδώ, πότε εκεί, αντισημιτικές δράσεις και βίαιες δράσεις εναντίον των Εβραίων. Πρέπει να πω στο σημείο αυτό ότι οι αντισημιτικές δράσεις στην Ευρώπη είχαν κορυφωθεί στην περίοδο των σταυροφοριών. Και τούτο διότι οι σταυροφόροι από τον 11ο αιώνα μέχρι και το 14ο, πριν ξεκινήσουν μια σταυροφορία, τελείως τυχαία οργίζονταν για διάφορους λόγους με τους Εβραίους γειτόνους τους και αυτό τους έδινε το δικαίωμα να ορμήσουν στις περιοχές τους, στις συνοικίες τους και να τους λαιλατίσουν. Στην πραγματικότητα, χρηματοδοτώντας έτσι τις σταυροφορίες. Υπήρχε ένα παρελθόν στην Κεντρική Ευρώπη τέτοιων δράσεων. Πάλι, μην ξεχνιόμαστε, δεν ήταν συνεχής. Αλλά κάθε τόσο κάτι θα συνέβαινε. Μεσολαβούσαν περίοδοι που δεν συνέβαιναν τέτοια πράγματα. Αλλά πάντα υπήρχε μια δυσπιστία για τους Εβραίους. Αυτό ήταν σταθερό, ήταν μια σταθερή, τοξική, ας πούμε, βάση, η οποία βοηθούσε κάθε τόσο, όταν οι συνθήκες το επέτρεπαν, το πλήθος να συμμετέχει σε πράξεις βίας εναντίον των Εβραίων. Πάνω σε αυτό πάτησε ο Χίτλερ στη δεκαετία του 30 και του 40, που διοίκησε την Γερμανία, πρώτα-πρώτα θέλοντας να δώσει στους Γερμανούς την όθηση για τα μεγάλα, να αισθανθούν ότι αυτό το περίφημο γερμανικό αίμα, το οποίο από τα παλιά γερμανικά φύλλα και τις σκανδιναβικές πλευρές της προέλευσης των Γερμανών, σας θυμίζω ότι για να υπογραμμίσει την καθαρότητα των Γερμανών, ο Χίτλερ επέστρεψε στις ρίζες του γερμανικού λαού, που είναι σκανδιναβικές. Τα γερμανικά φύλλα έχουν γεννηθεί στη Σκανδιναβία. Και γι' αυτό έφερε στο προσκήνιο τη σάλγα των Σκανδιναβών, δακτυλίδι, των Ιμπελούγγεν κτλ., για να υπογραμμιστεί η καθαρότητα της συνέχειας, που ήταν κάτι στιβαροί, φοβεροί τύποι, οι Γερμανοί, πάντα άλκημοι,
και πολεμικοί και να και εμείς είμαστε δυνατοί και όλα μπορούμε να το πετύχουμε γιατί είμαστε Γερμανοί. Και πάνω απ' όλα η Γερμανία. Deutschland über alles. Μέσα σε αυτό τώρα το πλαίσιο, η τύχη των Εβραίων κρεμόταν από μια κλωστή. Και το γεγονός ότι υπήρχε ένα αντισημιτικό υπόβαθρο που θα του ανέβαζε, εάν έκανε πράξεις εναντίον των Εβραίων, την δημοφιλία του, χωρίς κανένα πρόβλημα, μπήκε σε διαδικασίες επιθετικές απέναντι στους Εβραίους. Σταδιακές. Αρχικά κλείσαν τα καταστήματα, φόρεσαν τον σταυρό του Δαβίδ, το κίτρινο σταυρό, σταδιακά. Και όσο προχωρούσε το πράγμα, άρχιζαν οι βιότητες πια εναντίον των Εβραίων. Αρκετοί Εβραίοι της Γερμανίας κατανόησαν που πάει το πράγμα και διέφυγαν προς την Αγγλία ή προς τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Αλλά οι περισσότεροι δεν μπορούσαν να φανταστούν τι πρόκειται να γίνει και έμειναν εκεί. Έτσι ξεκίνησε με την έναρξη του Παγκοσμίου Πολέμου η σκέψη για την τελική λύση, η οποία διαμορφώθηκε στον πρώτο χρόνο του πολέμου και μπήκε σε εφαρμογή με τα αποτελέσματα που γνωρίζουμε. Και είναι να εντυπωσιάζεται κανείς, γιατί στο γερμανικό κόσμο, οι Εβραίοι του γερμανικού κόσμου, ανάμεσα σε αυτούς, ο εβραϊκός πληθυσμός, ένας πληθυσμός που είχε όλες τις εκφάνσεις τις κοινωνικές, και φτωχοί άνθρωποι και μεροκαματιάνιδες και τεχνίτες και γιατροί και δικηγόροι και επιχειρηματίες και άνθρωποι κάθε επίπεδου. Από αυτούς τους ανθρώπους, στο 19ο αιώνα και τον 20ο, ο γερμανικός κόσμος είχε τιμηθεί με προσωπικότητες εβραϊκές κορυφαίου διαμετρήματος. Ο Αϊνστάιν δηλαδή ήταν Γερμανός. Ο Φρόιντ ήταν Γερμανός Εβραίος. Και πάρα πολλά ονόματα, πολύ μεγάλα. Ο Φραντς Κάφκα ήταν στη Τσεχία, τέλος πάντων της κεντρικής Ευρώπης, που είχε πολλές γερμανικές αναγωγές. Το γεγονός ότι η γερμανική πλευρά τιμώνταν από τέτοιες σπουδαίες προσωπικότητες δεν έπαιξε ρόλο. Και φτάσαμε σε αυτό τον παραλογισμό της εκαθάρισης. Είπε πριν και δεν θυμάμαι, ο κύριος ο Ραβίνος, δεν θυμάμαι από τους προλαλήσαντες, ότι γιατί μιλούμε για το ολοκαύτωμα, τι είναι αυτό που το κάνει διαφορετικό. Δεν ξέρω, συνήθως δεν το έχουμε υπόψη μας. Η χώρα η οποία είχε τους περισσότερους νεκρούς στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο ήταν η Κίνα, από τους Ιάπωνες εισβολείς. Είναι μια από τις φρικτότερες σελίδες της ιστορίας, της παγκόσμιας ιστορίας. Όταν οι Ιάπωνες εισβολείς πήγαν στην Κίνα, ήθελαν να εξαλείψουν τους Κινέζους. Δεν πήγαν για να νικήσουν τους Κινέζους, αλλά να τους εξαλείψουν. Θεωρώντας ότι έτσι θα μπορούσαν να έχουν επέκταση στα απέναντι εδάφη, γιατί η Ιαπωνία είναι για το μέγεθος του πληθυσμού της μια μικρή χώρα. Και εξάλειψαν εκατομμυρίων Κινέζων. Είχαν κάποιες απόψεις για τους Κινέζους, αλλά δεν ήταν αυτό οι Ιαπωνέζοι. Στο βάθος ήταν για να επεκταθούν από πλευράς χώρου. Η δεύτερη μεγάλη τρομερή απώλεια ανθρώπινη είναι στη Σοβιετική Ένωση, με πάρα πολλούς νεκρούς. Εκεί το πράγμα έχει ενδιαφέρον, διότι οι Γερμανοί θεωρούσαν ότι το Ράιχ ιστορικά φτάνει μέχρι τα Ουράλια. Για διάφορους λόγους. Υπήρχε μέσα στην Ρωσία ισχυρή γερμανική μειονότητα από τον Μεσαίωνα. Και πάνω σε αυτό πατώντας και σε διάφορα ιδεολογήματα της σλαβικής βρώμικης φυλής, υπάρχει μια προαιώνια αντιπαλότητα μεταξύ γερμανικών φύλων και σλαβικών φύλων,
Να, φτάσαμε να υπάρχουν τόσοι νεκροί που δεν ήταν μόνο στη Σοβιετική Ένωση του πολέμου, γιατί εντάξει, πες στον πόλεμο οι νεκροί είναι νεκροί. Αλλά ήταν η εκαθάριση ολόκληρων πόλεων και κομοπόλεων, χιλιάδων πόλεων και κομοπόλεων, για την επέκταση της Γερμανίας εκεί που της άξιζε. Το Ράιχ έφτανε πέρα από την Κασπία. Στην περίπτωση των Εβραίων όμως, το όλο πράγμα δεν έγινε απλώς ως εκστρατεία εξόντωσης. Είχε τέτοια χαρακτηριστικά που δεν είχαν ξανασυμβεί στην ανθρώπινη ιστορία. Ο κινησμός του προγραμματισμού, η στόχευση, η απώλεια κάθε αισθήματος απέναντι στον άλλον, η αδιαφορία αν πονάει, η οργάνωση, όπως ελέγχθη, βιομηχανική εξόντωση ενός πληθυσμού, του οποίου έχει σημασία, για τον οποίο η τοξικότητα του μίσους είχε καλλιεργηθεί από αιώνες, υφήρπε από αιώνες, και αυτό αξιοποιήθηκε από τον Χίτλερ. Το ενδιαφέρον είναι ότι η χιτλερική πλευρά βρήκε υποστήριξη όχι μόνο από τους Γερμανούς, αλλά και από διάφορες άλλες ομάδες των κατεχομένων από τη Γερμανία χωρών, οι οποίες επίσης πίστευαν παρόμοιες απόψεις με τους Γερμανούς στην Κροατία, σε διάφορες περιοχές των βαλτικών χωρών, και οι οποίοι ήταν εξίσου δοσμένοι στην υπηρεσία του Ράιχ για την εξόντωση των Εβραίων.